είναι παραπονό μένα, αχ τα κοτσουλιά τα γεννά. Ο δέσποτες απαντάει, λάβετε υπόμονη. Να ρωτήσω, να ξετάξω που είναι οι καλοί γαμπροί. Να ρωτήσω στα κοριά του παπά και τα παιδιά. Να ρωτήσω στα κοριά του παπά και τα παιδιά. Βρε κι αγκάγια περιβάλλαμε με τις πλάτιες λακαρές, έλα περάσε, παίξε και γελάσε. Μα τον Άγιο Κωνσταντίνο αν μ' αφήσεις τη φαγή μου, ας τη βγες για θυμαρέλια, τα άσπρα σου τα ποδαρέλια. Όταν μέρα φωνάζανε, δεν το ξέρα καημένος, μα την Παναγιά, αγάπη μου λίγια. Έλα πέρασε και δείξε και ένα πέτρα θα κηρύξε. Έλα που σου λέω, έλα να μην κάνω καμιά τρέλα. Κάστρο δεν είδα, κάστρο δεν είδα, τέτοιο κάστρο δεν είδα, φράγκα και καλή καρδιά. Τέτοιο κάστρο δεν είδα, φράγκα και καλή καρδιά. Σημαίνιες πόρτες κι αργυρά κλειδιά. Τέτοιο κάστρο δεν είδα σαν το κάστρο της Οριάς. Τέτοιο κάστρο δεν είδα σαν το κάστρο της Οριάς.
χρόνους 12. Χρόνους μήνες 13, ή το νου μου τον κρατείς. Χρόνους μήνες 13, ή το νου μου τον κρατείς. Κάτι που έχουμε ξεχάσει να σας πούμε, ότι μερικά μέλη του συλλόγου έχουν φτιάξει μια χοροδία. Κάποια άτομα και από αυτά που χορεύουν, θα τους δούμε πιο μετά. Απλά έχουμε κάνει ένα νέο ξεκίνημα φέτος και όσοι ενδιαφέρεστε, από τη νέα χρονιά ο κύριος Σωτήρης, ο χοράρχης μας, θα δέχεται περισσότερα άτομα που ενδιαφέρονται για χοροδία. Αυτή τη στιγμή οι χορευτές μας και τραγουδάνε και χορεύουνε. Και κάτσε και λογαριάσε.